Να σας πω ένα παράδειγμα που κάποτε διάβαζα. Πήγε κάποιος περιηγητής σε ένα χωριό και ζήτησε λίγο κρασί σε ένα εστιατόριο. Πήγε και ζήτησε λίγο κρασί. Λέει, κύριε, κρασί δεν έχουμε. Πως και έτσι σας τελείωσε? Όχι, πολλών ετών, αμνημονεύτων ετών, πέρασε από εδώ κάποτε ένας κήρυκας του Ευαγγελίου και μας είπε να μην πίνουμε κρασί, και από τότε δεν πίνουμε κρασί κανείς μας στο χωριό. Ποιος ήταν αυτός ο άνθρωπος? Έμεινε όμως ο λόγος του. Έμεινε ο λόγος του. Για να μην πω που ήταν μια φυλή στην Παλαιά Διαθήκη, μια φυλή, πως, Ριχαβίτε, δεν θυμάμαι, κάπως έτσι, οι οποίοι επειδή κάποιος πρόγονός τους είπε κάτι, και ξέρετε τι τους είπε? Σπίτι δεν θα χτίσετε και θα είσαστε έτσι χωρίς σε καλύβες θα μένετε. Ριχαβίτε, το ρί με ήτα. Και αυτοί το εφήρμοσαν, και αυτοί οι άνθρωποι επενούνται από το Θεό. Νομίζω στον προφήτη Ισαΐα αναφέρεται η περίπτωσή των, ότι αυτοί ετήρησαν ένα λόγο ενός προγόνου των. Είναι σπουδαίο πράγμα να θεμελιώνει κανείς και να φυτεύει μέσα στο λαό το λόγο του Θεού, και ας μην γίνει ποτέ γνωστό το όνομα εκείνου που φύτεψε, αρκεί να μπαίνουν θεμέλια μέσα στο λόγο, μέσα στο λαό του Θεού. Οι Απόστολοι όμως έπρεπε, αγαπητοί μου, να αναχωρήσουν, αλλά και εκεί να έμεναν, κάποτε θα αναχωρούσαν από τη ζωή, και αθάνατοι να ήσαν, πάλι έπρεπε τους χειροτονηθέντες να τους αναθέσουν στο Θεό. Εδώ προσέξτε τώρα, μας σημειώνει ο Ευαγγελιστής Λουκάς, παρέθεντο αυτούς. Ποιοι παρέθεντο? Οι Απόστολοι, Παύλος, Βαρνάβας. Ποιους αυτούς? Τους πρεσβυτέρους. Το Κυρίο ισον πεπιστεύκησαν, εις τον οποίον είχαν πιστέψει. Τι λέγει? Παρέθεντο, τους παρέθεσαν. Ναι, αγαπητοί μου, ο Θεός θα ήταν εκείνος που θα σήκωνε το βάρος του έργου των πρεσβυτέρων, όχι οι Απόστολοι. Ο Θεός. Το ίδιο πράγμα έκανε ο Παύλος και εις τους πρεσβυτέρους της Εφέσου. Τους είπε, αφού βεβαίως πολλά πράγματα τους ανέφερε, και τα νυν, και τώρα λέγει, παρατίθεμε ημάς αδελφοί, σας παραθέτω, σας βάζω στα χέρια του Θεού, το Θεό και το λόγο της χάριτος αυτού, το δυναμένο επικοδομήσε, και δούνε ημίν κληρονομίαν εν της υγιασμένης πάση. Το έργο των πρεσβυτέρων θα το ευώδωνε ο Θεός. Και ο Παύλος έφυγε, δεν ξαναπήγε μάλιστα, και τους είπε ότι δεν θα ξανάβλεπαν πια το πρόσωπό του. Πολύ φυσικό άνθρωπος ήταν, είχε την παρακάτω περιπέτεια και μαρτύρησε στη Ρώμη. Δεν ξαναπήγε στην Έφεσον, δεν τον ξαναείδαν πια. Και όμως, αγαπητοί, παρέθεσε τους πρεσβυτέρους στα χέρια του Θεού, γιατί ο Θεός είναι εκείνος ο οποίος δίδει την ευλογία και την αύξηση. Εάν μη Κύριος οικοδομήσει οίκον, εις μα την εκοπίασαν οι οικοδομούντες. Όσο να θέλουμε να φτιάξουμε, να κάνουμε, εάν δεν ευλογήσει, εάν δεν οικοδομήσει ο Κύριος, ματέως αγωνιζόμεθα. Και κάθε τι που αφορά στο έργο του Κυρίου, ή έμψυχο ή άψυχο, ή πρόσωπα ή κτίσματα, όλα αυτά πρέπει να αποτίθενται για προκοπή και φύλαξη στα χέρια του Θεού. Κτίζουμε ένα ναό, ο Κύριος να θεμελιώσει και να στερεώσει τον ναό αυτόν. Έχουμε ανθρώπους, τους οικείους μας, τους φίλους μας, τα παιδιά μας, πρέπει, τους συνεργάτες μας, σε όλα αυτά πρέπει να τους αναθέσουμε για φύλαξη
και για προκοπή στο Θεό. Προσέξατε το αυτό. Τα παιδιά σας παρακαλώ να τα αναθέτετε πάντοτε εις τον Θεό. Αυτό όμως δεν σημαίνει ότι δεν πρέπει να κάνετε ό,τι πρέπει να κάνετε. Άλλο πράγμα. Θα δουλέψετε για τα παιδιά σας να τα κάνετε ανθρώπους χριστιανούς, αλλά μην νομίσετε ότι τα παιδιά σας θα σταθούν γιατί εσείς το θέλετε και με μόνη τη δική σας προσπάθεια. Αν μη Κύριος οικοδομήσει οίκον, και ο οίκος δεν είναι πάντα τα ντουβάρια, αλλά είναι και η οικογένεια εις μάτιν εκοπίασαν οι οικοδομούντες. Αυτό δεν πρέπει ποτέ να το ξεχνούμε. Θέλετε και κάτι άλλο? Ο άνθρωπος ο οποίος αναθέτει στο Θεό εκείνο που δούλεψε και το δουλεύει, ειρηνεύει. Ένα μικρό παράδειγμα. Αποτείνουμε στις κυρίες. Φεύγει ο σύζυγος και τα παιδιά, ο ένας για τη δουλειά του και οι άλλοι για το σχολείο τους. Πολλά δυστυχήματα γίνονται και ψυχικά, πνευματικά δυστυχήματα. Δεν ξέρετε το κορίτσι σας που θα πάει και το αγόρι σας και τι μπορεί να κάνει μέσα σε εκείνη την ημέρα με το να μην πάει στο σχολείο και που μπορεί να βρεθεί, και ο σύζυγος να πάθει πνευματικά ατυχήματα, να αμαρτήσει πολύ σοβαρά, αλλά και σωματικά ατυχήματα. Ένα αυτοκίνητο τραυματίζει, σκοτώνει. Πόσα τέτοια πράγματα γίνονται. Προσέξτε αγαπητοί μου, θα κάνουμε την προσευχή μας, εσείς οι κυρίες, την προσευχή σας, και θα πείτε ανάμεσα στα άλλα που θα πείτε: Κύριε, στα χέρια σου τα ασφαλή και τα σωστά εναποθέτω την ασφάλεια και την πνευματική και τη σωματική του συζύγου μου και των παιδιών μου. Και όταν κάνετε μετά τις δουλειές σας και έρθει ένας λογισμός, και τι να κάνει τώρα ο άνδρας μου και τι να κάνει το παιδί μου και μήπως το τούτο και μήπως εκείνο, θα ειρηνεύετε και θα πείτε απλά: εγώ τους έβαλα στο χέρι του Θεού. Πολύ περισσότερο και καλύτερα θα φυλάξει ο Θεός, παρότι εγώ αν ήμουνα δίπλα του σαν χωροφύλακας. Τι θα έκανα? Παρακαλώ λοιπόν, εναποθέτετε πάντοτε στη φύλαξη, ξαναλέγω, και προκοπή, δύο πράγματα, του Θεού, τους συνεργάτες σας, τους φίλους σας, τους οικείους σας, την σύζυγον, τα παιδιά σας κλπ.